Λοιπόν, είναι από τα reel που θα μιλήσω διαφορετικά. Δεν θα κάνω μόνο τραγούδι, θα πω κάτι που σκέφτομαι. Λοιπόν, δεν μπορώ να καταλάβω, με αφορμή βέβαια τους πολέμους και όλα αυτά, για ποιο λόγο γίνονται πόλεμοι, εφόσον σε αυτό τον πλανήτη έχουμε έρθει για να μείνουμε για 50 χρόνια, 100 χρόνια ο καθένας μας. Όσο είναι γραμμένο. Κυνηγάω και κουνούπια ταυτόχρονα, συγγνώμη. Εφόσον λοιπόν έχουμε έρθει και τόσο λίγο, δεν θα έπρεπε να κοιτάξουμε να κάνουμε τις ζωές μας καλύτερες, αντί να χωρίζουμε τον κόσμο με σύνορα και με θρησκευτικά και με διάφορα άλλα πράγματα. Δεν λέω να καταργήσουμε σε καμία περίπτωση τις θρησκείες, αλλά δεν μπορούμε να ιεραρχούμε τη θρησκεία πάνω από την ανθρώπινη ανάπτυξη και να βάζουμε τα σύνορα πάνω από τον ανθρώπινο παράγοντα. Πολύ κουνούπιρο μες στο σπίτι, τι γίνεται, συγγνώμη για τη διακοπή. Αυτά νομίζω είχα να πω σε γενικές γραμμές. Περιμένω σχόλιά σας στο βίντεο. Δεν ξέρω, πείτε μου τη γνώμη σας.